Τώρα πάλι παρουσιάστηκε μια αρρώστια για την οποία βρήκαν ένα εμβόλιο που θα είναι υποχρεωτικό και για να το κάνει κανείς θα τον σφραγίζουν. Πόσοι άνθρωποι εκεί είναι ήδη σφραγισμένοι με ακτίνες λέιζερ, άλλοι στο μέτωπο και άλλοι στο χέρι. Αργότερα, όποιος δεν θα είναι σφραγισμένος με τον αριθμό 666 δεν θα μπορεί ούτε να πουλά ούτε να αγοράζει ή να παίρνει δάνειο, να διορίζεται κτλ. Σφράγισμα 666. Γέροντα, σε πόσο καιρό θα συμβούν αυτά τα γεγονότα? Εξαιτίας σου και εξαιτίας μου καθυστερούν για να αποκτήσουμε καλή πνευματική κατάσταση. Μας κάνει υπομονή ο Θεός, γιατί αν συμβούν τώρα, εγώ και εσύ θα πάμε χαμένοι. Δεν αναφέρεται πουθενά στην διδασκαλία του Χριστού συγκεκριμένος χρόνος. Λέει όμως η Γραφή ότι τα σημεία των καιρών θα προειδοποιήσουν για την έλευσή του. Να είμαστε πάντα έτοιμοι και θα τα δούμε, όταν θα πλησιάσει ο καιρός. Τότε θα είμαστε πιο σίγουροι. Ο χρόνος αποκαλύψει και η πείρα της νύμφωση, λέει ο Άγιος Ανδρέας Κεσαρίας. Έπεσε στα χέρια μου ένα βιβλίο που στο εξώφυλλο είχε 3 μεγάλα εξάρια, έτους αφιλότιμους. Το κάνουν για να παρουσιάσουν όμορφα το 6 και να εξοικειωθεί ο κόσμος με αυτό. Έτσι σιγά σιγά θα έρθει και το σφράγισμα. Γέροντα, και οι σούστες που ράβουν στα ρούχα πουλούνται πάνω σε κάτι χαρτιά που έχουν τον αριθμό 666. Βρε τον διάβολο, στις πιστωτικές κάρτες το έχουν βάλει από καιρό. Τώρα και στις σούστες. Πολλοί το 666 το βάζουν σαν φίρμα για να προτιμούν τα δικά τους προϊόντα. Ο ένας να υποστηρίζει τον άλλο, δηλαδή το 666 να παίρνει το 666. Έχει γραφεί ότι όταν κυκλοφορήσει η παράσταση με το φίδι να τρώει την ουρά του, θα σημαίνει ότι οι Εβραίοι θα έχουν καταλάβει όλο τον κόσμο. Τώρα το έχουν βάλει σε μερικά χαρτονομίσματα. Το 666, τι Κίνα, τι Ινδία, έχει πιάσει. Πώς ξέρουν και βάζουν αυτόν τον αριθμό, γέροντα? Ήξερε ο Ευαγγελιστής Ιωάννης τι θα κάνει ο διάβολος, όπως και οι προφήτες προφήτευσαν ότι θα πουλήσουν τον Χριστό για 30 αργύρια, θα τον ποτίσουν ξύδι, θα διαμερίσουν τα ημάτια του. Πριν από 2.000 χρόνια έγραψε στην Αποκάλυψη ότι οι άνθρωποι θα σφραγίζονται με τον αριθμό 666. Ο έχων νουν ψηφισάτο τον αριθμό του θηρίου, ο αριθμός γάρ ανθρώπου εστί, και ο αριθμός αυτού HXS. Το 666 για τους Εβραίους είναι σύμβολο οικονομίας. Οι Εβραίοι, όπως αναφέρεται στην Παλαιά Διαθήκη, επέβαλαν μια συγκεκριμένη φορολογία στα έθνη που υποδούλωσαν με διάφορους πολέμους. Η ετήσια φορολογία ήταν 666 τάλαντα χρυσού. Τώρα, για να υποτάξουν όλο τον κόσμο, βάζουν πάλι αυτόν τον παλαιό φορολογικό αριθμό, που συνδέεται με το έντοξο παρελθόν τους. Γι' αυτό δεν θέλουν να τον αντικαταστήσουν με άλλον αριθμό. Το 666 δηλαδή είναι το σύμβολο του Μαμονά. Το πήραν από τα σταθμά του χρυσού. Δεν ήξεραν αυτό που αναφέρει ο Άγιος Ιωάννης στην Αποκάλυψη. Αλλά δεν πάβει να είναι Μαμονάς. Το Ευαγγέλιο όμως λέει ή Χριστό ή Μαμονά. Ου δύναστε Θεόν δουλεύειν και Μαμονά. Τα πράγματα προχωρούν κανονικά. Στην Αμερική τα σφραγισμένα σκυλιά εκπέμπουν με το πομπό και τάκ τα βρίσκουν. Έτσι ξέρουν το κάθε σκυλί που βρίσκεται. Όσα σκυλιά δεν έχουν τη μάρκα τους και είναι αδέσποτα τα σκοτώνουν με ακτίνες λέιζερ. Μετά θα αρχίσουν να σκοτώνουν και τους ανθρώπους. Τόνους ψάρια έχουν σφραγίσει και τα παρακολουθούν από τον δορυφόρο σε ποιο πέλαγος είναι. Τώρα πάλι παρουσιάστηκε μια αρρώστια για την οποία βρήκαν ένα εμβόλιο που θα είναι υποχρεωτικό και για να το κάνει κανείς θα τον σφραγίζουν. Πόσοι άνθρωποι εκεί είναι ήδη σφραγισμένοι με ακτίνες λέιζερ, άλλοι στο μέτωπο και άλλοι στο χέρι. Αργότερα, όποιος δεν θα είναι σφραγισμένος με τον αριθμό 666 δεν θα μπορεί ούτε να πουλά ούτε να αγοράζει ή να παίρνει δάνειο, να διορίζεται κτλ. Μου λέει ο λογισμός ότι ο Αντίχριστος με αυτό το σύστημα θέλησε να πιάσει όλο τον κόσμο και άμα δεν είναι κανείς στο σύστημα δεν θα μπορεί να δουλέψει. Είτε κόκκινος, είτε μαύρος, είτε άσπρος, όλοι δηλαδή. Θα επιβληθεί έτσι με ένα οικονομικό σύστημα που θα ελέγχει την παγκόσμια οικονομία
και μόνον όσοι θα έχουν δεχτεί το σφράγισμα, το χάραγμα με τον αριθμό 666, θα μπορούν να έχουν εμπορικές συναλλαγές. Τι θα πάθουν όμως οι άνθρωποι που θα σφραγίζονται? Μου έλεγε κάποιος ειδικός ότι με τις ακτίνες λέιζερ παθαίνει κανείς βλάβη. Οι άνθρωποι που θα σφραγιστούν θα τραβούν τις ακτίνες του ήλιου και θα πάθουν τέτοια ζημιά που θα μασούν τη γλώσσα τους από τον πόνο. Όσοι δεν σφραγιστούν θα περάσουν καλύτερα από τους άλλους, γιατί ο Χριστός όσους δεν σφραγιστούν θα τους βοηθήσει. Δεν είναι μικρό πράγμα αυτό. Γέροντα, πότε θα τους βοηθήσει? Μετά? Όχι, τότε. Αφού γέροντα δεν θα μπορούν να πωλούν και να αγοράζουν, πώς θα περάσουν καλύτερα? Να δεις, ο Θεός ξέρει έναν τρόπο. Τον ξέρω κι εγώ αυτόν. Λοιπόν, με απασχόλησε πολύ αυτό το θέμα και μου έστειλε μετά το τηλεγράφημα. Ο Θεός πώς μας οικονομάει. Πω. Γέροντα, γιατί το σφράγισμα λέγεται και χάραγμα? Γιατί δεν θα είναι επιφανειακό. Χαρά σου τι θα πει? Θα πει τραβάω βαθιά ευθείες γραμμές, χαρακές. Το σφράγισμα θα είναι χάραγμα που θα το βάλουν πρώτα σε όλα τα προϊόντα και μετά θα επιβάλλουν να γίνεται με ακτίνες λέιζερ στο χέρι ή στο μέτωπο των ανθρώπων. Σε έναν γιατρό από το Τορόντο είχα πει πριν από 2 χρόνια για το σφράγισμα και τώρα μου είπε εκείνος, διάβασε σε μία εφημερίδα, ότι αντί για κάρτα ζητούν εντυπώματα στο χέρι. Προχωρούν, αλλά δεν μπορούμε να πούμε ότι θα γίνει εκείνο και εκείνο. Μερικές τηλεοράσεις πάλι που έχουν στείλει τελευταία στην Ελλάδα έχουν και συσκευή που παρακολουθεί αυτούς που βλέπουν τηλεόραση. Σε λίγο όσοι θα έχουν τηλεόραση θα βλέπουν στην τηλεόραση και θα τους βλέπουν. Δηλαδή θα παρακολουθούν και θα παρακολουθούνται. Θα ελέγχουν οι άλλοι με το κομπιούτερ όλη την ζωή τους, τι λένε, τι κάνουν, όλα. Βλέπεις τι δικτατορία σκέφτηκε ο διάβολος. Στις Βρυξέλλες έχουν ολόκληρο μέγαρο με το 666, όπου στεγάζουν τον κομπιούτερ. Αυτό το κομπιούτερ μπορεί να ελέγξει δισεκατομμύρια ανθρώπους. 6 δισεκατομμύρια είναι σχεδόν όλος ο κόσμος. Εξομολόγηση όλοι με ένα κουμπί. Μερικοί Ευρωπαίοι αντέδρασαν γιατί φοβούνται παγκόσμια δικτατορία. Εμείς οι Ορθόδοξοι αντιδρούμε γιατί δεν θέλουμε τον Αντίχριστο, αλλά φυσικά ούτε την δικτατορία. Μας περιμένουν γεγονότα, αλλά δεν θα σταθούν αυτά πολύ. Όσο εξαλείφθηκε η Ορθοδοξία με τον κομμουνισμό, τόσο θα εξαλειφθεί και τώρα. Γερόντος Παΐσιου Αγιορείτου, λόγια Β, πνευματική αφύπνιση. Ιερών ησυχαστήριων, Ευαγγελιστής Ιωάννης ο Θεολόγος, Σουρωτή, Θεσσαλονίκης, 1999.